Η γνωριμία με τον μάγειρα ξεκίνησε με ένα αστείο. «Έλα να σου γνωρίσω τον σεφ», μου είπε και με οδήγησε σε ένα εικόνισμα της Παναγίας. «Εγώ είμαι απλώς ο βοηθός της κυρίας Θεοτόκου», μου εξήγησε. Φτιάξε εδώ. Θα την κάνεις με πατάτες. Μεγάλο δεν είναι? Ναι, χρησιμοποιούμε αυτό το ταβά σαν τηγάνι, γιατί η ποσότητα είναι μεγάλη της πατάτες που θα τηγανίσουμε και 120 μερίδες, 150 μερίδες και πρέπει να βγουν και λίγο ζεστές, οπότε άμα βάλω μικρότερο τηγάνι θα αργήσουμε, θα καθυστερήσουμε και θα παγώσουμε. Ο σεφ, εσύ είστε ο σεφ? Ο σεφ, εγώ είμαι βοηθός. Ο σεφ είναι η κυρία Θεοτόκος. Εδώ είναι το στολίδι μας, το κάπνιμά μας. Η Παναγία είναι ο σεφ? Αυτή είναι ο σεφ. Έχει παρουσιαστεί ορισμένες φορές στις διακονίες των διαφόρων μοναστηριών και έτσι σε κάποια περίπτωση που έλειπε ο φουρναρής εμφανίστηκε η κυρία Θεοτόκος να ζυμώνει το ψωμί και κάποιος που έβλεπε παραξένησε και λέει «Μα έχετε γυναίκες εσείς στα μοναστήρια?» Όχι, πού πήγε στη γυναίκα. Και όμως λέει πήγα μέσα στο βουνό και βρήκα μια γυναίκα να ζυμώνει. Ήταν η κυρία Θεοτόκος.